Γεια σας παιδιά, σήμερα θα ανοίξω ένα boombox και θα πάμε να δούμε τι θα πάρουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. 25 powerpoints τα παίρνουμε. Λοιπόν, για να δούμε το boombox time. 5 πράγματα όπως πάντα. Δεν παίζει να πάρω κανένα skin. 20 blinks, 100 XP doublers, 50 coins. Αλλά τι να το κάνω αφού δεν έχω τον κλάντσι. Βλακεία είναι. Όχι, όπως βλέπω να σβήνει και το ένα. Για να δούμε. Και skin του Μίκο. Αλήθεια τώρα. Οκ. 2 skins αλλά δεν έχω τους χαρακτήρες. Δεν θα το έλεγα και χάλια. Άρα λοιπόν, ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο και τα λέμε σε άλλο.